Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε. Η αντιμετώπιση της προσφυγικής κρίσης, κύριε Κούντερς και κύριε Αβραμόπουλε, απαιτεί ισχυρότερη και αποτελεσματικότερη ευρωπαϊκή συνεργασία. Όχι μια Ευρώπη à la carte που θέλει τις αγροτικές επιδοτήσεις ή τα διαρθρωτικά ταμεία για υποδομές, για την Πολωνία, για την Ουγγαρία, για τη Σλοβακία, αλλά δεν θέλει την εφαρμογή των κοινών ευρωπαϊκών αποφάσεων για την αντιμετώπιση του προσφυγικού. Και φυσικά μια τέτοια Ευρώπη που σέβεται την υπογραφή της στη Σύμβαση της Γενέβης των Ηνωμένων Εθνών δεν μπορεί να έχει καμία σχέση με την επιστροφή στους εθνικισμούς, την ξενοφοβία, το ρατσισμό και τη διάλυση της Ευρώπης που επιδιώκουν οι εξτρεμιστές της άκρας δεξιάς. Η Ελλάδα και η Ιταλία χρειάζονται περισσότερη αλληλεγγύη και ευρωπαϊκή βοήθεια για τον έλεγχο των ευρωπαϊκών εξωτερικών συνόρων και όχι να μετατρέπονται σε εύκολους αποδιοπομπαίους τράγους. Πριν 2 μέρες διάβασα την εξής φράση: όποια χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης βρισκόταν στη θέση της Ελλάδας θα είχε τα ίδια προβλήματα. Η Ελλάδα έχει αιτηθεί βοήθεια και πρέπει να την υποστηρίξουμε. Τα είπε ο Φαμπρίς Λεγκερί, Γενικός Διευθυντής της Frontex. Πριν 4 μήνες σε αυτή την αίθουσα κάποιος είπε Ευρώπη είναι ο φούρναριστιγκό που μοιράζει ψωμί στους πρόσφυγες και οι Ευρωπαίοι πολίτες που υποδέχονται τους πρόσφυγες στο σταθμό του Μονάχου. Ήταν ο Ζαν Κλοντ Γιούνκερ. Αυτό πρέπει να είναι Ευρώπη. Και όχι η πρόεδρος του ΑΕΦΔ, κύριε Καμάλ, που ζητά να πυροβολούνται στα σύνορα οι πρόσφυγες. Και όχι οι φασίστες ακροδεξιοί που κυνηγούν με λαψούς στο σταθμό της Κοπενχάγης. Και επειδή διάφοροι ανεκάλυψαν ότι το πρόβλημα είναι η Σέγγεν και ζητούν κατάργηση της Σέγγεν ή μικρότερη Σέγγεν. Μικρότερη Σέγγεν σημαίνει καθόλου Σέγγεν. Και μια κατάρρευση της Σέγγεν θα είναι τεράστια ζημιά και για τη δημοκρατία και για τους πρόσφυγες και για την οικονομία. Η επαναφορά των συνοριακών ελέγχων θα είναι μια καταστροφή για την Ευρώπη. Και επειδή πολλοί μιλούν για εφαρμογή, it's the implementation stupid, αποφάσισαν Συμβούλιο και Επιτροπή το Σεπτέμβριο με την κατάσταση 160.000 προσφύγων αναλογικά. Ποια είναι η εφαρμογή? 400. Μας το είπατε και σήμερα. Μπορεί να προχωρήσει έτσι η Ευρώπη? Βεβαίως η Ελλάδα έχει κάνει ήδη σημαντική πρόοδο τώρα που μιλάμε σε σχέση με την έκθεση των αρχών του Νοεμβρίου. Και είμαστε βέβαιοι ότι τον Μάρτιο, όταν θα αξιολογήσετε, θα έχουμε ολοκληρώσει τις δεσμεύσεις που έχει αναλάβει η χώρα. Αλλά πρέπει και εσείς να τηρήσετε τις δεσμεύσεις, κύριοι του Συμβουλίου και κύριοι της Κομισιόν, για να έχουμε περισσότερη αποτελεσματική και δημοκρατική Ευρώπη που να λύνει το πρόβλημα το προσφυγικό, που δεν είναι ελληνικό ή ιταλικό πρόβλημα, είναι ευρωπαϊκό πρόβλημα. Αλλιώς θα νικήσει η ξενοφοβία, ο ρατσισμός, η άκρα δεξιά, η επιστροφή στους εθνικισμούς και η διάλυση της Ευρώπης. Σας ευχαριστώ.